Υπάρχουν περιπτώσεις στις οποίες είναι απαραίτητο οι ημέρες ή οι ημερομηνίες σε πίνακες του Excel να αποδίδονται με αριθμούς από το 1 έως το 7, οι οποίοι αριθμοί και προσδιορίζουν την αντίστοιχη ημέρα της εβδομάδας. Το πρόβλημα αυτό αντιμετωπίζεται με τη χρήση της συνάρτησης Weekday. Στο παράδειγμά μας έχουμε 5 τυχαίες ημερομηνίες και στη συνέχεια εδώ στην στήλη κωδικός ημέρας θα παρουσιαστούν οι κωδικοί των αντίστοιχων ημερών που αντιστοιχούν στις ημερομηνίες αυτές, οι οποίοι κωδικοί θα μας φανερώσουν και τις αντίστοιχες μέρες όπου υπήρξαν αυτές οι ημερομηνίες. Ας το δούμε. Επιλέγω το πρώτο, πάμε στο γνωστό μας F του Χ και εδώ από την κατηγορία ημερομηνία και ώρα θα διαλέξω τη Weekday. Κατεβαίνουμε λοιπόν στη Weekday, βλέπουμε και το σχόλιο εδώ του προγράμματος που μας αναφέρει ότι η Weekday αποδίδει έναν αριθμό από το 1 έως το 7, ο οποίος προσδιορίζει τη μέρα της εβδομάδας που αντιστοιχεί σε μια ημερομηνία. Αν πατήσουμε OK, μας δείχνει τα δύο ορίσματα της συνάρτησης. Στο πρώτο όρισμα εδώ θα μπει η πρώτη ημερομηνία και στη συνέχεια φυσικά θα εμφανιστούν και οι υπόλοιπες. Επιλέγω την πρώτη λοιπόν. Το επόμενο όρισμα μπορεί να μείνει κενό εδώ. Αυτό σημαίνει ότι δεχόμαστε σαν νούμερο 1 την Κυριακή και από εκεί και πέρα τα υπόλοιπα, νούμερο 2 τη Δευτέρα και ούτω καθεξής. Το αφήνω λοιπόν όπως είναι. Αν του πω OK, παρατηρήστε έχει γράψει και πάνω, έχει εμφανιστεί πάνω στη γραμμή των τύπων ο αντίστοιχος τύπος. Μας παρουσίασε η συνάρτησή μας ότι η 1η Πέμπτου του 2019 έχει τον κωδικό 4, δηλαδή ήταν η μέρα Τετάρτη. Αν τραβήξω και προς τα κάτω να βρω και τις υπόλοιπες, παρατηρήστε ότι η δεύτερη μέρα ήταν η μέρα Τρίτη, η τρίτη ημερομηνία ήταν η μέρα Κυριακή, η τέταρτη ημερομηνία ήταν η μέρα Πέμπτη και η τελευταία ημερομηνία είναι η μέρα Σάββατο. Έχει το νούμερο 7. Για να το ελέγξουμε και λίγο, να δούμε αν όντως ισχύουν αυτά, ας πάμε στην τελευταία ημερομηνία να την ελέγξουμε. Πάμε στο ημερολόγιο εδώ του υπολογιστή μας και πραγματικά το 13 Τετάρτου είναι φυσικά 13 Απριλίου, παρατηρήστε ότι όντως είναι η μέρα Σάββατο. Είναι πάρα πολύ εξυπηρετικό στα προγράμματά μας να μετατρέπουμε τις ημέρες σε κωδικούς αριθμών, έτσι ώστε να επιλύουμε κάποια προβλήματα. Δοκιμάστε το και καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ.